Καλημέρα σε όλους. Μάλλον το σύνθημα, η έμπνευση του συνθήματος επιτέλους αυτοδιοίκησης δεν ήταν και τόσο προφητική. Δημιούργησε την προσδοκία ότι ήρθε η ώρα να αποσαφινιστούν οι αρμοδιότητες της αυτοδιοίκησης και επιτέλους να δοθούν και οι πόροι. Δυστυχώς αυτό δεν έγινε. Η προσδοκία, κύριε Πρόεδρε, και η ελπίδα, μας συνάδελφε, προτείνατε να πάμε στο ΙΣΠΕΔ και η ελπίδα είναι η μάνα του λαού. Δεν τη δολοφονούμε ποτέ. Συγγνώμη. Μας προτρέπετε να πάμε πίσω στη ΣΠΕΔ, να ενημερώσουμε τους πολίτες. Ξέρετε τι θα μας πούν οι πολίτες? Μου αύξησε στα δημοτικά τέλη διότι αυξήθηκε το ηλεκτρικό ρεύμα. Σε πλήρωσα. Μου αύξησε στα δημοτικά τέλη γιατί έδωσες τη διαχείριση των απορριμμάτων στους ιδιώτες. Σε ξαναπλήρωσα. Μου αύξησες τα δημοτικά τέλη διότι έδωσες την αποκομιδή των απορριμμάτων στους ιδιώτες διότι ήταν αποστελεχωμένη η υπηρεσία σου. Σε ξαναπλήρωσα. Σε ξαναπλήρωσα για το τέλος ταφής. Σε ξαναπλήρωσα για τα τέλη ίδρευσης διότι έδωσε σε ιδιώτες τις υπηρεσίες διότι ήταν υποστελεχωμένες οι υπηρεσίες σου. Σε ξαναπλήρωσα για την άρδευση. Σε ξαναπλήρωσα για την αύξηση των αποζημιώσεων για το λειτουργικό κόστος για τους μισθούς. Τι θα απαντήσουμε εμείς, κύριε Πρόεδρε, τώρα που θα πάμε πίσω? Το συμπέρασμα του συνεδρίου, που αν μη τι άλλο τι είναι, ότι θα ξανααυξήσουμε τα δημοτικά τέλη. Να συνεχίσει το κράτος να έχει υπερπλεονάσματα, να συνεχίσει η ΔΕΗ να έχει υπερπλεονάσματα και υπερκέρδη και να θησαυρίζουν οι ιδιώτες από τις υπηρεσίες τις οποίες εκτελούν και έπρεπε να τις εκτελούν οι ίδιοι οι δήμοι. Δυστυχώς δεν είναι αυτό το επιτέλους αυτοδιοίκηση, δυστυχώς είναι ετεροδιοίκηση. Κύριοι συνάδελφοι, διαφωνείτε πουθενά? Πάμε τώρα και στα έργα. Θα περιμένει ο πολίτης, θα αναμένει να του εκτελέσουμε κάποια έργα. Πόσες προσκλήσεις έχουν βγει τώρα στον αέρα? Έχουμε υποβάλει αγροτική οδοποιία εδώ και ένα χρόνο και ακόμη να αξιολογηθεί. Έχουμε υποβάλει στο Φίβος και Αθηνά και ακόμη να αξιολογηθεί. Περιμένουμε ακόμα προσκλήσεις στην ίδρυυση, στην άδρευση, στην αποχέτευση, στους βιολογικούς καθαρισμούς. Πότε θα βγουν αυτές οι προσκλήσεις, πότε θα υποβάλουμε, πότε θα αξιολογηθούν, πότε θα δημοπρατηθούν και πότε θα εκτελεστούν αυτά τα έργα? Θα περάσει η προγραμματική περίοδος και μετά θα κατακρίνουμε τους Δήμους και θα λέμε «Α, δεν προλάβατε, έχουμε 1 δις ακόμα παρκαρισμένο και δεν έχουμε τι να το κάνουμε». Επιτέλους πρέπει να μπει μία σειρά. Επιτέλους πρέπει να είμαστε μάχημοι για μία αυτοδύναμη αυτοδιοίκηση, ενωμένη, δυνατή και αποφασισμένη, και θα το πετύχουμε. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Σπύρο Άρχοντα Πελοποννήσου.